Είχα κάποτε έναν παππού, στη μάνα μου τον πατέρα. Λοιπόν, ήσαν 10 παιδιά, τα 3 είχαν μείνει στην Αμερική, παντρευτήκανε, τα υπόλοιπα ήταν εδώ. Όταν στα γεράματά του που δεν μπορούσε να διατηρείται μοναχός του, τον έκαναν μέρες. Τον έβλεπε κάθε παιδί ένα βράδυ. Εγώ λοιπόν συνονήθηκα με 2 άλλα μου ξαδέρφια και πηγαίναμε και τον βλέπαμε. Όταν ήταν η βραδιά, τον έκατζα, όταν ήταν η βραδιά μου καθόταν αυτή. Λοιπόν, μας έλεγε πολλές φορές, μην κοιμόσαστε. Μας έλεγε ιστορίες, πολλές ιστορίες. Και μας έλεγε, ρε παιδιά, μην κοιμάστε, να σας πω να τα θυμάστε, να τα λέτε κάποτε, γιατί εγώ θα πεθάνω. Θα έρθει εποχή που θα σκοτώνει ο γιος τον πατέρα και ο πατέρας τον γιο. Εγώ τότε του απέντησα τον παππού μου και του λέω, παππού, μα είναι δυνατό ο πατέρας να σκοτώνει τον γιο και ο γιος να σκοτώνει τον πατέρα. Λέει, εγώ θα πεθάνω, αλλά θα το θυμάστε και θα το λες. Θα μου θυμηθείτε κάποτε. Θα είναι δύσκολη η κατάσταση. Θα δείτε κουθιά και θα ανοίγεις το κουτί, ένα κουτί είναι, θα τα ανοίγεις και θα μιλάς, θα βλέπεις τον κόσμο μέσα και θα μιλάς από εδώ μέχρι την Αμερική. Θα ακούσεις τους ανθρώπους να μιλούν. Εμείς βέβαια πού να το πιστέψαμε. Θα δείτε πουλιά στον αέρα, όπως που πετούν τα πουλιά τώρα, θα είναι κάτι άλλο, αυτά να πετούν στον αέρα και θα είναι ανθρώποι μέσα. Τι τα αεροπλάνα δεν είναι. Δηλαδή, ό,τι μας είχαν πει μέχρι σήμερα, όλα έχουν γίνει μέχρι τη στιγμή αυτή. Θα γίνεται πόλεμος και θα φεύγει ο κόσμος και μέχρι να αυτή και μετά θα γυρίζουν πίσω, θα σταματάει η κατάσταση. Μετά έγινε η κατοχή, κατεβήκαν οι Γερμανοί με τους Ιταλούς, μας κυνηγούσαν. Αλεξιπτωτιστές. Κατεβήκαν οι Γερμανοί, μας κυνηγούσαν, ήταν με κάτι αεροπλάνα και στηρίχναν 10-15, πέφτανε στα πουλιά και πέφτανε στον κάμπο όπου θέλουν να βρεθούν. Έχασαν οι Γερμανοί, τότε με τους Ιταλούς έχασαν χιλιάδες στρατό εδώ. Σκοτωθήκαν και εμάς πολλοί κριτικοί, αλλά έχασε πολύ στρατό ο Γερμανός στην Κρήτη. Όλος ο κόσμος έδωσε με σκαλίδες, με παλάμες, με ξύλα, με όπως αλλά μπορούσε και τις σκότωνε. Σκοτωθήκανε πολλοί και δικοί μας, αλλά και πάρα πολλοί Γερμανοί. Μετά δεν την προλαβαίνανε και τις αφήσανε και πιάσαν την Κρήτη όλοι. Όταν έφευγανε και κατεβήκανε στις πόλεις, τα χωριά φωνάζαν ο κόσμος να ξεγελωθούν, να φύγουν από τα χωριά να μην τις βρουν Γερμανοί. Και φύγαμε και πιάσαμε τα βουνά, στις σπηλιές. Και μέναμε εκεί και κάθε 2-3 μέρες να αφήκαμε τα ζώα, τα σπίτια μας, τα αφήκαμε έτσι και φύγαμε. Σε κάθε 3 μέρες να κατεβούμε, να φτιάξουμε τα ζώα, να πάρουμε κάτι τρόφιμα και να φύγουμε. Από το Ρέθυμνο έφευγανε και ερχόταν με τα πόδια εδώ. Στα χωριά πιάσαν όλοι οι Ρεθεμνιώτες. Όποιοι Ρεθεμνούς θα τσέκανε συγγενείς. Εμάς ο πατέρας μου τροφοδοτούσε 15 άτομα πάνω από 20 μέρες. Ήρθανε με τα πόδια των, ήταν κάτι συγγενή μας στην Τέκνη και τις τροφοδοτούσαμε. Δεν ήβρισκες ψωμί, δεν είχαμε τίποτα. Κρυθάρι σκέτο, χαρούπια τρώγαμε, πίνα, ζάχαρη δεν είχαμε, καφέ δεν είχαμε, ρούχα δεν είχαμε να βάλουμε. Χόρτα, τρώγαμε συνέχεια. Τρώγαμε μόνο χόρτα, όσπρια, ροβίθια, φατσές, φάβα, κουτσιά και με χωρίς λάδι και με χωρίς ψωμί. Ένα φόρμα δεν είχαμε να βάλουμε, μόνο θέλαμε το πρωί να πάμε στην εκκλησία, από βραδύ να το πλύνουμε, να το στεγνώξουμε, να το βάλουμε το πρωί να πάμε. Να σχιστεί το πατελόνι ή το φορεμά μας να πούμε στις γειτόνισσας ή καμιά θεία μας να μας δώσει ένα μπάλωμα, να το βάλουμε, να το μπαλώσουμε, να το πάμε. Και τώρα τα σχίζουν επίτηδες και τα βάλουν. Τώρα σχίζουν τα πατελόνια για να φαίνονται σχισμένα να τα βάλουν. Παντέρ με κατοχή να μην τη φτάξουν. Ο Θεός να μας αφήσει να φτάξουμε. Αλλά να δείτε πώς ζούσαν μια φορά, πώς ήταν ο κόσμος. Τώρα δεν μας αρέσει το όσπριο. Θέλουμε μόνο κρέας, μπριζόλες, πατάτες, αυγά, τέτοια μόνο. Δεν είδαμε πίνα ακόμα. Να φας σκόρτα με χολιδάδι και να φας
με χωρίς ψωμί και με χωρίς αυτό.